θερμό χειροκρότημα. Χαρά ο ένας Σπύρος να βραβεύει τον άλλο Σπύρο. Με διαφορά είναι. Να πούμε ότι έχει παίξει περισσότερο ιταλικό κινηματογράφο, στο Hollywood, στο πλευρό του Σταλόνε και όχι μόνο, του Ντάγκλας. Πείτε εσείς. Ναι, αυτή η ιστορία είναι αλήθεια, ότι έχω κάνει πολύ περισσότερη δουλειά έξω παρά στην πατρίδα μου. Βεβαίως δεν θα μπορούσα αφού έλειπα κιόλα. Και έφυγα για 21 ετών, 21 έτους. Σας ευχαριστώ για την αγάπη σας και όπως είπαμε, βοηθήστε. Βοήθεια, βοήθεια. Να θυμίσω μάλλον ότι είναι ο μοναδικός Έλληνας ηθοποιός που έχει δικαίωμα ψήφου στα Όσκαρ. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Το ξέρουμε. Και να πω χαριτολογώντας μεταξύ αστείου και σοβαρού ότι είναι ο Έλληνας ηθοποιός που έκανε να φανεί λίγος ένας ολόκληρος Αλέν Ντελόν. Άλλωστε του έριχνε. Σε παρακαλώ πολύ, ο Αλέ είναι μια χαρά παιδί. Άλλο θέμα. Είχαν βάλει περισσότερο υλικό. Και είναι και ένα χαριτωμένο παιδί. Ωραίος. Να είστε καλά. Ένα θερμό χειροκρότημα.